ανέλπιστα πολύ, ανέλπιστα πιστή, ίσως θα έλεγε κανείς σε ένα σημείο καμπής, της τελικής καμπής, της πορείας του λαϊκού εθνικιστικού κινήματος. Ένα πολιτικό κίνημα, το οποίο πάνω απ' όλα πρέπει να δείξει την πνευματική του, αλλά και την ενέργειά του, την ισχύ του και την ενέργειά του, μέσα από το πολιτικό του πρόγραμμα. Δυστυχώς, για πολλούς από τους εχθρούς μας, πολιτικό πρόγραμμα δεν υπάρχει. Εμείς, παρά τις δυσκολίες, φιλοδοξούμε να διαμορφώσουμε ένα πλήρες πολιτικό πρόγραμμα, το οποίο θα άπτεται και θα επιστοποιεί εντελεχώς όλα τα θέματα τα οποία θα μπορούσαν να καλύπτουν την ύπαρξη της χώρας μας, την ύπαρξη του έθνους μας, αλλά πριν από το πολιτικό πρόγραμμα χρειάζεται η μαγιά του, που είναι οι πολιτικές μας θέσεις. Είναι μια επίπονη εργασία, η οποία έχει σχεδόν ολοκληρωθεί και θα προσπαθήσω να αποδώσω περιληπτικά αυτό το οποίο σε περίπου 1 με 1,5 μήνα θα είναι έτοιμο στη διάθεσή σας και θα πρέπει όλοι να το λάβετε υπόψη σας. Πριν απ' όλα, αυτό που ενδιαφέρει την Ελλάδα σαν χώρα είναι η γεωπολιτική της θέση. Και γι' αυτό ακριβώς έχουμε κάποιες γεωπολιτικές προτεραιότητες στο πρόγραμμά μας. Επιλέγω κάποιες από αυτές. Εξασφάλιση του απολύτου ελέγχου στο Αιγαίο Πέλαγος, ώστε να διατηρούνται αραγείς γραμμές αμήνης και επικοινωνίας με τα κρίσιμα πληθυσμιακά κέντρα της υπηρετικής χώρας. Διαχρονικός έλεγχος των ίσων Κερκύρας, Κρήτης και Ρόδου, ικανός να αποτρέψει τις ενδεχόμενες αποθαλάσσιες εισβολές και να διασφαλίσει την ανενόχλητη θαλάσσια πλοημότητα στο Ιόνιο και στο Αιγαίο Πέλαγος. Αμυντική εξασφάλιση της κοιλάδας του Αξιού ως το βορειότερο τμήμα της, τόσο για τις εξόχως προσοδοφόρες καλλιεργούμενες εκτάσεις της, όσο και για την πρόσβαση που παρέχει σε περιοχές της κεντρικής Ευρώπης. Παγίωση της εθνικής κυριαρχίας στο εσωτερικό της χώρας, με άμεση εντογενάστε εξάλληψη όλων των διαλυτικών αποσχιστικών κέντρων εξουσίας, αυτοφιών ξενοκίνητων και των έθνο-αποδομητικών τους δράσεων. Συστηματική συλλογή φόρων και συγκέντρωση κεφαλαίου σύμφωνα με τις ανάγκες του κράτους, με απρόσκοπτο κεντρικό αναπτυξιακό συντονισμό των χερσαίων και θαλασσίων περιφερειών της εθνικής επικρατείας. Επέκταση του ελέγχου και της επιρροής στην Ανατολική Μεγαλόνησο, της ευρυτέρας ελληνικής εξωτερικής περιφερείας, στην πολύπαθη Κύπρο, ώστε να εξασφαλιστεί η ουσιαστική κυριαρχία μας στην Ανατολική Μεσόγειο. Εν συνεχεία, κάνουμε μια διαπίστωση ότι για πρώτη φορά από την εθνικιαρτική δεκαετία του 1820 η πατρίδα είναι πραγματικά μόνη της. Μάλιστα δε απέναντι σε σωρία δυσθεώρητων και αλληλοτροφοδοτούμενων προβλημάτων. Διαπιστώνουμε λοιπόν, η Ελλάδα είναι εσωτερικά εξαιρετικά αποδυναμωμένη. Λόγω της παρατηνόμενης ύφεσης, τεράστιας ενεργείας και συγκλονιστικής κατάρρευσης του βιωτικού επίπεδου. Στην πατρίδα μας ήδη ζει ένας τεράστιος αριθμός λαθρομεταναστών που εγκυμονεί πολυπίκυλους θανάσιμους κινδύνους για την κοινωνική συνοχή αλλά και για τη δημόσια και εθνική ασφάλεια. Το κράτος διοικείται από ένα επικινδύνως ανεπαρκές πολιτικό σύστημα, έθνο-αποδομητικό, θεμελιακό στήριγμα του μεταπολιτευτικού καθεστώτος εν γέννη. Η ανακάλυψη τεραστίων ενεργειακών αποθεμάτων εντός της ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης εύλογα εγκυμονεί τεράστιες εντάσεις ή και βίαιες συγκρούσεις για την κατανομή τους και προφανώς για την εκμετάλλευσή τους στο μέλλον. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος για τη γεωστρατηγική σταθερότητα στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο είναι δίχως καμιά αμφιβολία η αναθεωρητική και περιφερειακά φιλόδοξη πολιτική της Τουρκίας, εννοούμε τον νεοοθωμανισμό εδώ, που φιλοδοξεί να ηγεμονεύσει στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Η εσωτερική αποσταθεροποίηση της Τουρκίας προσαυξάνει τον κίνδυνο εξαγωγής της κρίσης. Επίσης, για κανένα λόγο δεν πρέπει να υποτιμάται η περίπτωση εκδήλωσης περαιτέρω
συγκρουσιακών τάσεων και ενεργειών από τα δύο άλλα αποκάλυπτα αναθεωρητικά εις βάρος της Ελλάδος κράτη, τη μισελληνική Αλβανία και τα Σκόπια. Τέλος, ο μέγιστος κίνδυνος είναι να συνδυαστούν μεταξύ τους και να συντονιστούν οι τρεις προαναφερθέντες αναθεωρητισμοί εις βάρος της Ελλάδος. Πράγμα το οποίο είναι πιθανό και αυτό να συμβεί. Επισημαίνουμε, η μεταπολίτευση ξεκίνησε με μια εθνική τραγωδία, την Κυπριακή Καταστροφή του 1974, που αποτέλεσε ταυτόχρονα και εθνική προδοσία, χωρίς ποτέ οι προδότες να περάσουν από δίκη και να λογοδοτούσαν για τα εγκλήματά τους. Επισημαίνουμε, η οικονομία μας ακόμη και σήμερα συνεχίζει να βασίζεται σε μια τεράστια διαπλοκή κρατικής παραπολιτικής βουλευτικών πλουτοκρατών και συμφερόντων του υποκόσμου. Για τον αγώνα μας τώρα. Το κυρίαρχο ζήτημα, το οποίο καθορίζει ξεκάθαρα το επαναστατικό πολιτικό περιεχόμενο και τη δραστική μορφή του πολιτικού αγώνα του λαϊκού συνδέσμου, είναι ο προσδιορισμός του χαρακτήρα της εθνικής αναγέννησης. Δηλαδή, η απάντηση στο ερώτημα ποια εθνικά και κοινωνικά ζητήματα καλείται να λύσει η επερχόμενη λαϊκή εθνικιστική επανάσταση που ευαγγελιζόμαστε, ποιος φορέας θα καταλάβει την εξουσία εν τέλει. Πρώτος μας στόχος, η εθνική ανεξαρτησία. Το δόγμα της Χρυσής Αυγής. Η φιλοσοφία και το δόγμα της Χρυσής Αυγής για την εθνική πολιτική ασφαλείας και την εξωτερική πολιτική αποτυπώνεται στο δόγμα στρατηγικό βάθος αρχιπελάγους. Η Ελλάδα διαθέτει ένα τεράστιο στρατηγικό βάθος που μπορεί να της εξασφαλίσει ανεξάντληπτη ισχύ και διεθνή επιρροή. Είναι ο χώρος του Αιγαίου και η νοτιοανατολική θαλάσσια προέκτασή του που φτάνει έως τη Μεγαλόνησο Κύπρο. Επόμενος πυλώνας. Αποκλειστική οικονομική ζώνη. Η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα γεωπολιτικό πλανητικό κόμβο ιδιαίτερης αξίας στην Ανατολική Μεσόγειο, η οποία ενώνει τη Δύση με το μεγαλύτερο ενεργειακό αποταμιευτήρα του πλανήτη. Χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Για την κατοχήρωση των εθνικών μας κυριαρχικών δικαιωμάτων έχει χυθεί αίμα Ελλήνων ηρώων. Όπως οι ήρωες υπτάμενοι του πολεμικού μας ναυτικού, Έκτορ Γιαλοψός, Παναγιώτης Βλαχάκος και Χριστόδουλος Καραθανάσης, στο επεισόδιο των Ιμίων. Κυπριακό. Εφαρμογή του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου, ΔΕΑΧ, Ελλάδος-Κύπρου, το οποίο σε συνδυασμό με τις εφαπτώμενες ΑΟΖ των δύο κρατών θα ισοδυναμεί με de facto ένωση της μαρτυρικής Μεγαλονήσου με την Ελλάδα. Στηρίζουμε σαφέστατα το γεωστρατηγικό προσανατολισμό της χώρας μας προς τη Ρωσία. Θεωρούμε ότι είναι επιβεβλημένη εκτενής και ουσιαστική ενεργός συμμαχία με τη Ρωσία και παντοειδή συνεργασία μαζί της σε οικονομικά θέματα. Να προωθηθεί συστηματικά και πάλι η κατασκευή αγωγών μεταφοράς ενέργειας ελληνορωσικών συμφερόντων, προκειμένου να ενισχυθεί πραγματικά η γεωπολιτική θέση της Ελλάδος στα Βαλκάνια και να εξωτερωθούν οι απειλές του τουρκικού παράγοντος στη Θράκη. Συνταγματική αναθεώρηση. Θέμα. Πρώτον, πολιτική κάθαρση. Κατάργηση της βουλευτικής ασυλίας και του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Λαϊκή κυριαρχία. Διεξαγωγή δημοψηφίσματος για όλα τα μείζωνα εθνικά ζητήματα. Συνταγματική αναθεώρηση. Ο πρόεδρος Δημοκρατίας να εκλέγεται κατευθείαν από το λαό. Ο πρωθυπουργός δύναται να είναι και βουλευτής. Όμως οι υπουργοί και οι υφυπουργοί να μην είναι βουλευτές. Να υπάρχει διάκριση εξουσιών. Ενώ να ορίζονται βάσει των γνώσεων και της εμπειρίας τους. Οι βουλευτές να μειωθούν σε 200 και να συνταξιδοτούνται από τα επαγγελματικά τους ταμεία. Καταγγελία των μνημονίων και διαγραφή του παρανόμου χρέους. Η μόνη διέξοδος για την ελληνική οικονομία. Λογιστικός έλεγχος και διαγραφή του παράνομου χρέους. Εθνική οικονομία και ανάπτυξη. Αυτάρκεια. Ο μεγάλος εθνικός στόχος. Πρώτος στόχος η ελληνική αυτάρκεια σε όλα τα βασικά είδη διαβιώσεως του λαού. Τρόφιμα, φάρμακα, καύσιμα, όπλα. Χρειάζεται ένα κράτος για να επιβιώσει, να παραμείνει ελεύθερο και να δημιουργήσει. Σε πρώτο στάδιο η Χρυσή Αυγή στοχεύει στην ενίσχυση
και τον προγραμματισμό της γεωργικής και κτηνοτροφικής μας παραγωγής, ώστε να καλύπτουμε πλήρως τις εσωτερικές μας ανάγκες σε κύρια είδη διατροφής. Τραπεζικός τομέας, συγχώνευση και εθνικοποίηση τραπεζών, διαγραφή χρεών με κοινωνικά κριτήρια. Κατά τη διάρκεια της τριπλής κατοχής, ο γερμανικός στρατός ελάμβανε χρήματα υπό μορφή δανείου από την Τράπεζα της Ελλάδος. Όμως, το χρέος του αυτό οι Γερμανοί το αναγνώρισαν και μάλιστα πριν τη λήξη του πολέμου ξεκίνησαν να το επαναπληρώνουν στη διάσκεψη ειρήνης των Παρισίων το 1946. Το κατοχικό χρέος της Γερμανίας προς την Ελλάδα ανέρχεται σε 100 δις ευρώ. Από τότε έπαυσε το άτομο της οφειλής και με την προσθήκη ενός συμβολικού επιτοκίου το χρέος σήμερα ανέρχεται σε 510 δις ευρώ. Η Χρυσή Αυγή στοχεύει στην ακατάπαυση και δυναμική διεκδίκηση του κατοχικού δανείου. Νομισματική και πιστωτική πολιτική. Εδώ πρόκειται να αλλάξουμε τελείως τον ιδεολογικό αλλά και τον φιλοσοφικό χαρακτήρα της οικονομίας. Η οικονομία είναι απαραίτητη όμως για να υπηρετεί την πολιτική. Και η πολιτική είναι επίσης απαραίτητη γιατί πρέπει να υπηρετεί το έθνος. Καταπολέμηση της ανεργίας. Βασική μας σκέψη. Κάθε ξένος εργάτης, ένας Έλληνας άνεργος. Απέλαση όλων των λαθρομεταναστών σημαίνει εκατοντάδες χιλιάδες νέες θέσεις εργασίας για τους Έλληνες. Παραγωγική εργασία και εθνική παραγωγή. Εφαρμογή ενός συστήματος διανομής των κερδών των μεγάλων επιχειρήσεων στους εργαζόμενους, ξεκινώντας έτσι μια ενάρετη και υπεύθυνη συμμετοχή των εργαζομένων στα κέρδη της εταιρείας. Εφαρμογή ισχυρών δασμών στις ελληνικές εταιρείες που μεταφέρουν την παραγωγή τους εκτός της χώρας ή που δεν παράγουν στην Ελλάδα. Για τα ελληνικά προϊόντα, εγγύηση ενός τοπικού δικτύου διανομής και μείωση του κόστους. Επιβαρυντικός φόρος επί των εισοδημάτων που δεν προέρχονται από την εργασία και την αποταμίευση. Η κυριότητα των επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πτώχευση ή που ευρίσκονται σε κατάσταση τερματικής κρίσης μπορεί να ανατεθεί σε συνεταιρισμούς εργαζομένων οι οποίοι εμπλέκονται στη διαχείρισή τους. Δημιουργία ενός Ινστιτούτου Εθνικής Ανασυγκρότησης, προκειμένου να διασφαλίσει και να προστατεύσει την εργασία στις περιπτώσεις κακοδιαχείρισης ή ελλημάτων. Δημόσιες δαπάνες. Όπως είπαμε, άρνηση πληρωμής του χρέους εντός των ορίων που καθορίζονται. Σύσταση επιτροπής για να εξετάσει τις οικονομικές καταστάσεις των τραπεζών και των ασφαλιστικών ταμείων. Επίταξη όλων των περιουσιών που αποκτήθηκαν από εγκληματικές δραστηριότητες. Μείωση του κόστους των δημόσιων ιδρυμάτων και των εκπροσώπων τους, όπως στελέχη, διευθυντές, αρχής γενομένης από την Προεδρία της Δημοκρατίας. Μείωση του κόστους του γραφειοκρατικού μηχανισμού του κράτους. Εισαγωγή ενός απλοποιημένου φορολογικού συστήματος με 3 συντελεστές, με όριο φορολόγησης που δεν θα υπερβαίνει το 20%. Ενέργεια και περιβάλλον. Ένα ενεργειακά αυτόνομο έθνος θα είναι ισχυρό, ελεύθερο και σεβαστό διεθνώς. Γι' αυτό προτείνουμε υπέρβαση της φιλοσοφίας που οδήγησε στη χρήση της πυρηνικής ενέργειας, η οποία με τα γνωστά και σοβαρά ατυχήματα έχει αποδειχθεί ότι είναι αναξιόπιστη και επικίνδυνη πηγή ενέργειας. Ένα στρατηγικό σχέδιο για τη σταδιακή εγκατάλειψη της χρήσης ορυκτών καυσίμων, που θα περιλαμβάνει όλα τα είδη των ανανεώσιμων οικολογικών πηγών ενέργειας και ειδικότερα συστήματα που εκμεταλλεύονται τη μετατροπή των αποβλήτων σε ενέργεια, το φυσικό αέριο, την αιωλική, την ηλιακή και την υδροηλεκτρική ενέργεια. Συνολική εθνικοποίηση των κατασκευαστικών και προμηθευτικών εταιριών των εγχώριων ενεργειακών πόρων. Αναζήτηση στρατηγικών συνεργασιών για την απόκτηση των πρώτων υλών μέσω απευθείας διαπραγματεύσεων με τις χώρες παραγωγής τους. Αποκέντρωση των συστημάτων παραγωγής σε επαρχιακή βάση. Προώθηση των τεχνικών κατασκευής που ήδη εφαρμόζονται σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες για οικοδομικές κατασκευές.
αύξηση των τροχιοδρομικών, σιδηροδρομικών πλωτών και δημοσίων μεταφορών στις μετροπολιτικές περιοχές και σε όλη την εθνική επικράτεια για να μειωθεί στο μέγιστο εφικτό η κατανάλωση καυσίμων και η ρύπανση του αέρα, ώστε να διευκολυνθεί η ιδιωτική και εμπορική κινητικότητα. Υδρογονάνθρακες και ορυκτός πλούτος. Αν αξιοποιηθούν οι περιοχές νότια της Κρήτης, τα ευρήματα στη Δυτική Ελλάδα, το Καστελόριζο και η Λεκάνη του Ροδότου, που εκτείνεται μεταξύ Ελλάδας, Κύπρου και Αιγύπτου, τότε καλύπτεται η ενεργειακή αυτονομία της Ευρώπης, όπως γνωρίζετε, για 50 χρόνια. Σύμφωνα με την Deutsche Bank, θεωρείται βέβαια ύπαρξη πλούσιων κοιτασμάτων φυσικού αερίου νοτίως της Κρήτης αξίας 427 δισεκατομμυρίων ευρώ και όσον αφορά στα χρονοδιαγράμματα, τα έσοδα αυτά θα έρθουν μέσα σε 8 έτη από την εκκίνηση της εκμετάλλευσης. Άμεση εθνικοποίηση όλων των ενεργειακών μας κοιτασμάτων και απόδοση των κερδών από την εκμετάλλευσή τους στον ελληνικό λαό. Με κύριο στόχο να καταστεί η Ελλάδα στρατηγικός ενεργειακός κόμβος και κράτος με έμπρακτη κοινωνική δικαιοσύνη που θα συνδράμει στην ευζοία της λαϊκής κοινότητας. Η Ελλάδα, σύμφωνα με το Πρακτορείο Οικονομικών Πληροφοριών Bloomberg, έχει τη δυνατότητα να μετατραπεί στη μεγαλύτερη χώρα παραγωγής χρυσού στην Ευρώπη μέχρι το 2016, ξεπερνώντας και τη Φιλανδία. Δυστυχώς το ελλαδικό κράτος δεν επενδύει σε αυτές τις τεράστιες δυνατότητες της χώρας, αλλά ξεπουλά τον εθνικό μας πλούτο σε ξένες εταιρείες, τις οποίες γνωρίζετε. Πάγια θέση της Χρυσής Αυγής, λοιπόν, είναι η εθνικοποίηση όλων των πλουτοπαραγωγικών μας πηγών και η απόδοση των κερδών από την εκμετάλλευσή τους στο ελληνικό έθνος. Αγροτικός τομέας, γεωργία, κτηνοτροφία, αλεία. Επιδότηση της αγροτικής παραγωγής από ειδικό ταμείο που θα προκύψει από την εκμετάλλευση των ελληνικών υδρογονανθράκων. Διαγραφή χρεών των Ελλήνων αγροτών. Άμεση σύνδεση αγροτικής παραγωγής και κατανάλωσης. Προσεκτικά σχεδιασμένη οργάνωση της παραγωγής σε τοπικό επίπεδο με την υποχρεωτική θέσπιση ομάδων παραγωγών. Σχηματισμός μητρώου αγροτών, ώστε να προμηθεύονται αφορολόγητο πετρέλαιο ελληνικής παραγωγής, καθώς και εφόδια, δηλαδή λιπάσματα και εδαφοβελτιωτικά, από το πλούσιο υπέδαφος της πατρίδας μας, χωρίς μεσάζοντες, ώστε να μειωθεί το κόστος παραγωγής. Αξιοποίηση των ορυκτών μας για την παραγωγή βιολογικών λιπασμάτων και εδαφολογική χαρτογράφηση από ελληνικά πανεπιστήμια. Προστασία του ελληνικού περιβάλλοντος από τα φυτοφάρμακα των πολυεθνικών κολοσσών, παραδείγματι Μονσάντο. Απαγόρευση όλων των μορφών των γενετικά τροποποιημένων οργανισμών και κατάρριξη της σχετικής νομοθεσίας. Επιβολή τεραστίων δασμών σε όλα τα προϊόντα που προέρχονται από το εξωτερικό εκτός των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή των χωρών με τις οποίες η Ελλάδα διατηρεί στενές διμερείς συμφωνίες. Για τον τουρισμό υπάρχει μια ιδιαίτερη αναφορά. Βασικός στόχος είναι να σταματήσει η σημερινή τυχάρπαστη τουριστική πολιτική που υπάρχει και να οργανώσουμε τον τουρισμό μας σε πολύ σοβαρό επίπεδο. Εξυγίανση της δημόσιας ζωής. Αναδιανομή εισοδημάτων και εθνικού πλούτου. Η Χρυσή Αυγή, η μόνη πολιτική δύναμη που δεν δεσμεύεται από μεγάλα συμφέροντα και οικονομικά τράστα, έχει ως πρώτο στόχο στο προγραμματισμό της την πάταξη των κοινωνικών ανισοτήτων και την ίση ανακατανομή του εθνικού μας πλούτου σε ολόκληρο τον ελληνικό λαό. Λέγοντας ελληνικό λαό, εννοώ το ελληνικό έθνος. Εξυγίανση του δημόσιου τομέα. Άμεση απόλυση όσων προσλήφθηκαν παράνομα και αναξιοκρατικά. Άμεση μετάταξη σε παραγωγικές θέσεις εργασίας όσων δημοσίων υπαλλήλων δεν έχουν ουσιαστικό αντικείμενο ενασχόλησης ή απασχόλησης. Επίσης, δεν θα αναφερθώ καθόλου γιατί υπάρχει μια εκτενέστατη αναφορά στις πολιτικές μας θέσεις για το εξαιρετικό και νευραλγικό ζήτημα της υγείας και της κοινωνικής πρόνοιας, πολύ λεπτομερής, η οποία θα βρίσκεται στα χέρια σας σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, όπως έχουμε προαναφέρει.
Εκεί όμως που θα ήθελα να μείνω λιγάκι είναι για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, επειδή έχουμε ακούσει πάρα πολλά για αυτό το θέμα. Έχουμε ειδικό κεφάλαιο στην πολιτική μας διακήρυξη για τα συγκεκριμένα άτομα, με μια σοβαρή πολιτική που θα επιτρέψει σε άτομα με ειδικές ανάγκες που έχουν τη δυνατότητα μεγαλύτερη ένταξη στην κοινωνία μέσω της χρήσης των πνευματικών ικανοτήτων τους, μέσω κρατικού προγράμματος πλήρως οικονομικά τροφοδοτημένου και ταυτόχρονα ενισχυμένου με ειδικευμένο προσωπικό. Στεγαστική πολιτική. Βασικός μας στόχος, κανένας Έλληνας χωρίς το δικό του σπίτι. Το εθνικό λαϊκό κράτος, να το πω καλύτερα, το εθνοκρατικό κράτος, θα εγγυάται. Στεγαστικό πρόγραμμα πανεθνικής κλίμακας, που θα υλοποιεί με οικιστικά συγκροτήματα δομημένα σε οικογενειακή κλίμακα, δηλαδή κτίρια με ύψος που δεν θα υπερβαίνει εκείνο των 3 ή 4 ορόφων, εξοπλισμένα με επαρκή χώρο. Οι χώροι πρασίνου, επίσης, που θα υπάρχουν γύρω από αυτά, θα επιτρέψουν σε κάθε οικογένεια να καλλιεργεί και ένα κομμάτι γης, αν το επιθυμεί. Στην ίδια λογική καινοτόμου και ανθρωπίνης κλίμακος, σχεδιασμός και κατασκευή νέων μεγάλων βιώσιμων αστικών περιοχών. Υιοθέτηση της αρχής χρήσης και κατανομής των κατοικιών με κριτήρια εθνικής προτίμησης, δηλαδή την απόλυτη προτεραιότητα των ελληνικών οικογενειών. Πιστωτική διευκόλυνση μέσω κατάλληλων συμφωνιών με το τραπεζικό σύστημα για αγορά πρώτης κατοικίας. Το απαράδεκτο κάθε φορολογίας έμεσης και έμεσης σχετικά με την οικιακή ιδιοκτησία ασφαλώς θα εκλείψει ολοσχερός. Εν συνεχεία, πολύ μεγάλη σημασία έχει για μας η οικογενειακή μέριμνα και η δημογραφική πολιτική. Η Χρυσή Αυγή θεωρεί σαν αφαίρετα καθήκοντα του κράτους την υπεράσπιση της ζωής από τη σύλληψη του εμβρίου μέχρι το φυσικό θάνατο, την προστασία της οικογένειας ως θεμελιώδους μονάδας της κοινωνίας και την παντοειδή υποστήριξη για την αύξηση του πληθυσμού του ελληνικού λαού. Είναι πράγματι προφανές ότι η μείωση του ποσοστού των γεννήσεων συμβάλλει σημαντικά στην οικονομική κρίση, στη γύραση του πληθυσμού και στην αύξηση της λαθρομετανάστευσης. Ως εκ τούτου, το κράτος πρέπει να επικεντρωθεί γρήγορα και ενεργά στην επίλυση του προβλήματος με στόχο τον πραγματικό διπλασιασμό του ρυθμού αύξησης του πληθυσμού τουλάχιστον έως 2,5% με την εφαρμογή μέτρων που αναφέρονται κατωτέρα. Το 2,5% να το μεταφράσω εγώ σε ένα TFR ίσο 3,8, δηλαδή Total Fertility Rate. Θα πρέπει δηλαδή η κάθε Ελληνίδα γυναίκα στη ζωή της κατά μέσο όρο να γεννάει 3,8 ελληνόπουλα. Η Χρυσή Αυγή θεωρεί επίσης αναγκαία τη συρρίκνωση της δικαστικής παρέμβασης εντός του οικογενειακού περιβάλλοντος. Θεωρούμε ότι η άμβλωση είναι φόνος. Προτείνουμε εφαρμογή ενός προγράμματος που θα παρέχει ψυχολογική και υλική βοήθεια για τη γυναίκα που για οποιοδήποτε λόγο δεν προτίθεται να ολοκληρώσει την εγκυμοσύνη. Απαγόρευση των πρακτικών που δεν σέβονται την ιερότητα της ανθρώπινης ζωής, όπως η ευθανασία, τα πειράματα επί ανθρώπων και η συγκομιδή ανθρωπίνων οργάνων με παλόμενη καρδιά, όπως λέμε. Ρωμαλαία κρατική παρέμβαση όσον αφορά στην οικονομική και κοινωνική πρόνοια που θα καταστεί δυνατή με την ανάκτηση της νομισματικής κυριαρχίας, ώστε να ενθαρρυνθούν οι γεννήσεις και να βοηθηθούν οι οικογένειες με παιδιά, αλλά και οι ηλικιωμένοι και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, εφόσον η οικονομία θα έχει αρχίσει να αναπτύσσεται ραγδαία και θα μας το επιτρέπει. Απαγόρευση της διάδοσης των εναλλακτικών οικογενειακών προτύπων αντί της φυσικής οικογένειας, όπως και απαγόρευση όλων των μορφών ενώσεων μεταξύ ομοφυλοφίλων. Νομοθετική μεταρρύθμιση για την εξασφάλιση της μέγιστης ταχύτητας έγκρισης των διαδικασιών υιοθεσίας. Το δημογραφικό για μας είναι το κυρίαρχο εθνικό πρόβλημα. Υπεράνω της δυσχερούς οικονομικής θέσης της χώρας και της κλιμακωτής διάλυσης του κράτους, τίθεται ένας ακόμη μεγαλύτερος και πραγματικά θανάσιμος κίνδυνος για τον ελληνισμό. Αναφερόμαστε στο δημογραφικό μαρασμό του έθνους μας. Με απλά λόγια,
σε λίγα χρόνια θα είμαστε μειοψηφία μέσα στην ίδια μας την πατρίδα, όπως ακριβώς ακούτε από τους βουλευτές μας. Πέρα από το πρόβλημα της λαθρομετανάστευσης, που μπορεί να λυθεί με αυστηρά κατασταλτικά μέτρα, υπάρχει και η αυξανόμενη υπογεννητικότητα. Προαπαιτούμενα λοιπόν για να λύσουμε αυτό το ζήτημα είναι τα εξής. Φορολογικές ελαφρύνσεις για όλα τα ζευγάρια που γεννούν παιδί. Εφάπαξ απόδοση χρηματικής βοήθειας σε κάθε νέο Έλληνα που γεννιέται. Επιδότηση της μητρότητας και γενναία ενίσχυση των τρίτεκνων και πολύτεκνων οικογενειών. Προστασία της ανήπαντρης μητέρας και τέλος απαγόρευση των αμβλώσεων. Επίσης, ένα εκτενέστατο κεφάλαιο, στο οποίο δεν θα επιμείνω πάλι καθόλου γιατί είναι ήδη λεπτομερέστατο και θα το δείτε στην ώρα του, είναι το θέμα της εθνικής άμυνας και της ασφάλειας, όπου ένα μεγάλο κομμάτι από το ειδικό βάρος του κινήματος έχει πέσει επάνω. Όπως και το θέμα της δημόσιας τάξης. Περνάμε στο θέμα της δικαιοσύνης. Η Χρυσή Αυγή επιζητεί την εκβάθρον μεταρρύθμιση του δικαστικού συστήματος, το οποίο μετά τα επανειλημμένα παραδικαστικά σκάνδαλα βρίσκεται σήμερα σε τεράστια κρίση της αποτελεσματικότητας και της αξιοπιστίας του, ώστε να απορρεύσει εν τέλει η αναγκαία βελτίωση στην ποιότητα και η απαραίτητη σημαντική μείωση της χρονικής διάρκειας των δικαστικών διαδικασιών. Προτείνουμε, όσον αφορά στην αστική δικαιοσύνη, χρειάζεται μεταρρύθμιση και απλούστευση των διαδικασιών που ισχύουν σήμερα, μείωση των αριθμών των ακροάσεων και ενθάρρυνση της προσφυγής στη διαιτησία. Όσον αφορά στα δικαστικά δικαιώματα των παιδιών, κατάργηση του δικαστηρίου ανηλίκων και μεταβίβαση της εξουσίας του σε ένα τμήμα του τακτικού δικαστηρίου. Όσον αφορά στο εν γέννη δικαστικό σύστημα, πρέπει να καταργηθεί το σήμερα ισχύον πλαίσιο αυτόματης σταδιοδρομίας και ο εκάστοτε δικαστής να προάγεται και να ανταμείβεται μέσω της συνεχούς παρακολούθησης των επιδόσεων. Για την αντιμετώπιση του προβλήματος του μεγάλου όγκου του υλικού του νομικού επαγγέλματος, είναι σκόπιμο να καθιερωθεί η αρχή της αξιοκρατίας αποφύτισης, διαφοροποιώντας τη δυνατότητα επίκλησης ενώπιον των διαφόρων δικαιοδοσιών και περιορίζοντας την πρόσβαση στο επάγγελμα μέσω του περιορισμένου αριθμού. Εκτενέστατη αναφορά δίνεται στην εθνική μας παιδεία. Βασικά στοιχεία. Απόρριψη και άρνηση της δίθεν ελευθεριακής, εξεγερμένης και προοδευτικής νοοτροπίας και διδασκαλίας των δύο πρώτων μεταπολιτευτικών δεκαετιών και επιστροφή στο ορθό περιβάλλον της εθνικής μάθησης, στο εθνικό σχολείο. Κατάργηση όλων των μεταρρυθμίσεων που υλοποιούνται με μοναδικό σκοπό να περιορίσουν την ποιότητα της διδασκαλίας, κυρίως τις μεταρρυθμίσεις του ενοποιημένου λυκείου. Διαχωρισμό κατά τμήματα Ελλήνων και αλλοδαπών μαθητών σε πρωτοβάθμια και μέση εκπαίδευση. Ελπίζουμε τότε να μην υπάρχουν τμήματα αλλοδαπών μαθητών. Ουσιαστική κατάργηση του στρεβλώς νοουμένου και κακώς χρησιμοποιημένου πανεπιστημιακού ασύλου και απαγόρευση των κομματικών παρατάξεων, οι οποίες αποτελούν φορείς διαφθοράς στην ανώτατη εκπαίδευση. Επανεγγραφή των ιστορικών βιβλίων και ιδιαίτερη έμφαση στο μάθημα της ελληνικής ιστορίας. Ειδικές εξετάσεις για τους διδάσκοντες, ώστε να επιβεβαιωθεί το γνωστικό τους επίπεδο, αλλά και η εθνική τους συνείδηση. Υποχρεωτική αθλητική παιδεία για την ελληνική νεολαία του σήμερα, η οποία δυστυχώς είναι η πιο παχύσαρκη στην Ευρώπη. Μόνο οι Αμερικάνοι μας ξεπερνάνε. Ανεξιθρησκεία μόνο για τα δόγματα που δεν θίγουν την ελληνική παράδοση και ιστορία και δεν φθείρουν τη δύναμη του έθνους. Η Ορθοδοξία αναγεννημένη και ελληνική, πρωτίστως, ξανά πρωτοπόρος στους αγώνες του έθνους. Ιδιαίτερο κεφάλαιο είναι και ο αγώνας, μέθοδοι, δεν θα τα αναφέρω τώρα εδώ, ενάντια στις εθνοβλαβείς μυστικές εταιρείες, οι οποίες δρούν με διάφορες μάσκες και επηρεάζουν πάρα πολύ την ελληνική κοινωνία, αρνητικά. Και υπάρχει και ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο για την εξωτερική μας πολιτική και ιδιαίτερα για την ευρωπαϊκή μας πολιτική. Το να δημιουργήσει κάποιος
κάποιες πολιτικές θέσεις, αυτή τη μαγιά για το πολιτικό πρόγραμμα, είναι μια δουλειά επίπονη, είναι δουλειά δύσκολη και η οποία χρήζει συνεχών βελτιώσεων. Αυτό έγινε κατορθωτό από τους συναγωνιστές μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε η πολιτική μας διακήρυξη να είναι έτοιμη πριν από το συνέδριο και να αποτελέσει κιόλας την απαρχή της δημιουργίας ενός πλήρους πολιτικού προγράμματος, ένα πολιτικό πρόγραμμα το οποίο θα έχει μόνο Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή, καθότι τα άλλα πολιτικά κόμματα δεν έχουν πολιτικά προγράμματα, έχουν μόνο κάτι προσούρες, κάτι φυλάδια που τις πετάνε από εδώ και από εκεί, ή δεν έχουν ούτε καν αυτό. Θα κλείσω με τον Ιωνα Δραγούμη. Είμαι ανοιγμένος τώρα μπροστά στα θολωμένα μάτια σας και στα μυαλά σας τα σκοτισμένα. Ένας δρόμος ζωής και πολέμου. Αν θέλετε, πάρετε το. Δεμή, σαπίστε εκεί που είστε. Ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας.